Όλα ξεκινούν από την οικογένεια, από τις ρίζες, από τις αξίες που περνούν από γενιά σε γενιά. Ό,τι βλέπετε σήμερα εδώ είναι αποτέλεσμα αγάπης, κόπου και πίστης. Το Αλίαθος δεν είναι μόνο δικό μας, ανήκει και σε όλους εσάς που το κάνετε μέρος της ζωής σας. Και σας υποσχόμεθα κάτι απλό και αληθινό. Ό,τι και αν αλλάξει γύρω μας, η ψυχή αυτού του τόπου θα παραμένει η ίδια. Για εμάς αυτός ο τόπος δεν ήταν ποτέ απλώς ένα ξενοδοχείο. Ήταν πάντα μια αγκαλιά. Μεγαλώσαμε εδώ πέρα, ανάμεσα σε τοίχους που είχαν φωνές, σε αυλές γεμάτες γέλια. Οι αλλαγές θέλουν τόλμη. Η τόλμη γεννιέται μόνο όταν ξέρεις ποιος είσαι όπου ξεκίνησες. Κάθε έργο που βλέπετε γύρω σας δεν είναι απλώς μια κατασκευή. Είναι ένα βήμα προς το μέλλον που ονειρευτήκαμε. Όταν περπατώ εδώ και βλέπω το παρόν να χτίζεται, σκέφτομαι όλους εσάς. Τις στιγμές που μοιραστήκαμε, τα πρόσωπα που έγιναν γνώριμα, τους ανθρώπους που επέστρεψαν και μας είπαν ότι εδώ νιώθουμε σαν το σπίτι μας. Αυτό το συναίσθημα θέλουμε να το κρατήσουμε ζωντανό. Για κάθε αλλαγή που γίνεται πάντα με σεβασμό. Σε όσα ζήσαμε, σε όσα μας εμπιστευτήκατε, έτσι το Αλίαθος μεγαλώνει. Ανοίγει, φωτίζεται, αλλά παραμένει αυτό που ήταν πάντα. Ένα μέρος που φτιάχτηκε με αγάπη και συνεχίζει να χτυπά στην ίδια καρδιά. Το Αλίαθος αλλάζει μορφή, αλλά όχι ταυτότητα. Για μας η φιλοξενία δεν είναι υπηρεσία. Είναι ευθύνη, είναι τιμή. Γιατί το Αλίαθος δεν είναι μόνο τοπία και δωμάτια. Είναι οι σχέσεις που δημιουργήθηκαν, είναι οι αναμνήσεις που γεννήθηκαν και το μέλλον που έρχεται θέλουμε να το ζήσουμε και να συνεχίσουμε να το ζούμε μαζί. Καλώς να ορίσετε! Σας περιμένουμε να έρθετε να πιούμε μια ρακή.